ένα ανεξήγητο θαύμα της Αγίας Ειρήνης Χρυσοβαλάντου. Ήρθε η Αγία Μαυροφορεμένη και μας βρήκε στο νοσοκομείο. Εδώ να σημειώσουμε ότι οι δύο υπάρχουσες θαυματουργές εικόνες της Αγίας Ειρήνης Χρυσοβαλάντου αγιογραφήθηκαν γύρω στα 1917 με εντολή του τότε γέροντα Παϊσίου, όχι του σημερινού νέου Αγίου. Ο γέροντας Παΐσιος ανακάλυψε και τον παλαιό βίο της Αγίας πάνω σε δερμάτινη περγαμηνή στο Άγιο Όρος. Σήμερα η μία εικόνα βρίσκεται στη Λυκόβρηση Αττικής και η άλλη βρίσκεται στο άλλο μοναστήρι της Αγίας Ειρήνης Χρυσοβαλάντου, στην Αστόρια της Νέας Υόρκης. Ήταν το 1984, όταν στο Κεντρικό Νοσοκομείο Θεσσαλονίκης οι ιατροί είχαν σηκώσει τα χέρια τους ψηλά σχετικά με την υγεία του αδελφού μου, που για να τον κρατήσουν στη ζωή θα έπρεπε να του κόψουν στο χειρουργείο το ένα του πόδι. Εκείνο το χρονικό διάστημα στη μονάδα ήταν και μια κυρία μαζί με την κόρη της που γνώριζαν τη χάρη της Αγίας Ειρήνης Χρυσοβαλάντου και έδωσαν στη μητέρα μου το βιβλιαράκι με τα θαύματά της, το λαδάκι και το μήλο, για το οποίο έπρεπε να νηστέψει για 3 μέρες και το πρωί της 4ης ημέρας να το φας νηστικός σύμφωνα με την αρχαία παράδοση. Ήταν τόσο μεγάλη η απελπισία μας για την υγεία του αδελφού μου, που πλέον είχαμε αρχίσει να χάνουμε και την πίστη μας στο Θεό, μη βλέποντας κάποιο φως στην αγωνία μας. Από όλους μας, μόνο η μητέρα μου, που από μικρή ήταν στον χώρο της Εκκλησίας, έλεγε και ξαναέλεγε ότι στο τέλος θα τα καταφέρουμε και ότι ο Θεός δεν θα άφηνε τον αδελφό μου με ακροτηριασμένο πόδι για το υπόλοιπο της ζωής του, μιας και ήταν τότε μόνο 11 χρονών παιδάκι. Η μητέρα μου διάβασε το βιβλιαράκι, άλυψε με λαδάκι της Αγίας τον αδελφό μου και αποφασίσαν να νηστέψουνε μέχρι την ημέρα του χειρουργείου. Αν και η κατάσταση της υγείας του αδελφού μου δεν το επέτρεπε σύμφωνα με τα λεγόμενα των ιατρών. Και εκεί που κυλούσαν όλα μα όλα μέσα στην απελπισία, το βράδυ εκείνο της 3ης ημέρας της νηστείας ξημερώματα, εμφανίστηκε στο δωμάτιό του στο νοσοκομείο μια μαυροφορεμένη γυναίκα. Ξύπνησαν μόνο η μάνα μου που κοιμόταν σε μια καρέκλα σχεδόν 100 μέρες δίπλα στον αδελφό μου, αλλά και ο ίδιος ο αδελφός μου. Η κοπέλα με τη μητέρα της που ήταν στο ίδιο δωμάτιο δεν ξύπνησαν. Μάλιστα, η κοπέλα αυτή ήταν η αδελφή της Δέσποινας Βανδύ. Έτσι η πορεία μας στη χάρη της Αγίας Ειρήνης Χρυσοβαλάντου ξεκίνησε από την οικογένεια Μαλέα. Πλησίασε η μαυροφορούσα τον αδελφό μου και τη μητέρα μου και τους είπε: «Είμαι η Αγία Ειρήνη Χρυσοβαλάντου. Δεν θέλω να στεναχωριέστε, γιατί όλα θα πάνε καλά». Με το που είπε αυτά τα λόγια, άπλωσε το χέρι τους από την πατούσα του αδελφού μου μέχρι το κεφάλι του και του είπε: «Δεν έχεις να φοβάσαι τίποτα τώρα. Είσαι κι εσύ ένα από τα παιδιά μου». Και αμέσως, λέγοντας αυτά, έφυγε με την ίδια ηρεμία που είχε έλθει από την πόρτα στο δωμάτιο, όπως ένας κανονικός άνθρωπος. Έντρομος ο αδελφός μου, παιδί τότε 11 ετών, και με κλάματα η μάνα μου που είχε αισθανθεί το θαύμα, δεν κλείσανε μάτι όλο το υπόλοιπο της νύχτας. Το πρωί ολοκλήρωσαν την νηστεία με τη λήψη του Αγίου Μήλου της Οσίας Ειρήνης Χρυσοβαλάντου, ώσπου ήρθε η ώρα που κάναν την πρωινή εμφάνισή τους οι γιατροί στο δωμάτιο και δώσαν εντολή στους νοσοκόμους να ετοιμάσουν τον αδελφό μου για τις τελευταίες εξετάσεις πριν από το χειρουργείο. Η μάνα μου τους ακολούθησε μέχρι το ακτινολογικό, εκεί που θα γινόντουσαν και οι τελευταίες εξετάσεις λίγο πριν το χειρουργείο για τον ακροτηριασμό. Πέρασαν σχεδόν 20 λεπτά και έβλεπε η μάνα μου τους ακτινολόγους και άλλων τμήματων να εισέρχονται στον χώρο που κάνανε τις εξετάσεις του αδελφού μου, όταν πλέον είδε να φτάνει και όλη η ομάδα των ιατρών πανικόβλητη, ακούγοντας όλα αυτά που τους έλεγαν οι ακτινολόγοι από τα εσωτερικά τηλέφωνα. Μετά από μια ολόκληρη ώρα, παρακαλώ, βγήκε ο καθηγητής της Ορθοπαιδικής, κ. Βασίλειος Παπαβασιλείου, και λέει στη μητέρα μου: «Εγώ σηκώνω τα χέρια ψηλά. Αυτά που βλέπω τώρα είναι θέλημα Θεού. Το παιδί δεν έχει τίποτα και μπορείτε να το πάρετε από το νοσοκομείο και να φύγετε ακόμη και τώρα. Αλλά όπου και αν πάτε, σταματήστε σε μια εκκλησία να ευχαριστήσετε το Θεό που έκανε ένα από τα μεγαλύτερα θαύματα για μένα στην ιατρική επιστήμη». Η μάνα μου άρχισε τα κλάματα. Κατάλαβε ότι η χάρη της Αγίας Ειρήνης Χρυσοβαλάντου δεν άφησε να τυραννηθεί στη ζωή τους ούτε η ίδια, αλλά ούτε και ο αδελφός μου. Από τότε η Αγία Ειρήνη Χρυσοβαλάντου μας έγινε η Αγία της οικογένειάς μας, γιατί βοήθησε άπειρες φορές, ακόμη και με περίπτωση καρκίνου στο στήθος της μητέρας μου, που τελικά έκανε και πάλι την εμφάνισή της η Αγία μας. Και όπως ήρθε το κακό, έτσι και έφυγε. Ο αδελφός μου τίμησε για τα θαύματα την Αγία Ειρήνη Χρυσοβαλάντου με το να δώσει στο πρώτο του παιδί το όνομα της Αγίας και εγώ στο τρίτο μου παιδί. Είναι καλό όλοι να επισκεπτόμαστε τη χάρη της Αγίας Ειρήνης Χρυσοβαλάντου στη Λυκόβρηση Αττικής. Κάθε φορά που το κάνω νιώθω πολύ χαρούμενος, τόσο εγώ όσο και τα υπόλοιπα μέλη της οικογένειάς μου. Αγία Ειρήνη Χρυσοβαλάντου, σε αγαπάμε.
και θα σε αγαπάμε μέχρι να κλείσουμε τα μάτια μας. Θα διαδίδουμε τα θαύματα που έκανες στην οικογένειά μας, όπως κάνουμε μέχρι σήμερα σε όλους τους ανθρώπους μας, με αγάπη και συγκίνηση, όπως έκανες και εσύ απλόχερα στα δικά μας προβλήματα, και θα είμαστε δίπλα σου μέχρι τέλους.